Γεια σας παιδιά, John 2016 εδώ, ελπίζω να μην φωνάζω πολύ σήμερα και σήμερα θα παίξουμε PBA Slam και αυτό είναι το πρώτο βίντεο σε αυτό το κανάλι, Γιάννης 2016 και θα κάνουμε τέτοια βιντεάκια φάση με gameplay. Τώρα θα παίξουμε PBA Slam, ένα ωραίο παιχνίδι, σας το έχω, μπορείτε να το κατεβάσετε από το Play Store. Από ό,τι θυμάμαι δεν πληρώνετε, άμα πληρώνετε μου το γράφετε στα σχόλια. Και θα κάνω ένα βίντεο για να το κατεβάσω δωρεάν, ελπίζω να μην πληρώνετε. Λοιπόν, χτες το κατέβασα το βράδυ, ναι βράδυ, απόγευμα, και δεν τα έχω ξεκλειδώσει όλα όπως βλέπετε, δηλαδή play campaign δεν το έχω ξεκλειδώσει, multiplayer όχι, μόνο play single game. Και θα κάνουμε ένα 10 λεπτό, 15 λεπτό εκεί γύρω βιντεάκι. Μπορείτε να κάνετε και like στο Facebook, στο αυτό εδώ. Ναι, όχι στο δικό μου Facebook, αυτόν. Λοιπόν, και για να μην σας καθυστερώ, ας παίξουμε. Σας έχω και το όνομα στο κάτω. Το λέει βασικά εδώ, κάτω στο description θα σας έχω το όνομα για όσους θέλουν να το κατεβάσουν φυσικά. Και πάμε να παίξουμε λίγο. Είναι ένα παιχνιδάκι 2x2 μπάσκετ. 2x2, δηλαδή 2 εναντίον 2. Και είναι για όσους τους αρέσει το μπάσκετ, είναι πολύ καλό. Δεν το βρήκα εγώ αυτό το παιχνίδι, το είδα από έναν YouTuber που το έπαιζε, το εξηγούσε και είπα να το κάνω σε βίντεο. Ναι. Και να είμαστε λίγο και παίζουμε, απλά όπου βλέπετε αυτό το πράσινο. Ναι, όπου βλέπετε αυτό το πράσινο σημαίνει η κίτρινη είναι η αντίπαλη. Εμείς είμαστε άσπροι και όπου βλέπετε αυτό το πράσινο στον παίχτη σημαίνει ότι τον έχω εγώ. Τώρα με το κόκκινο εδώ δίνετε πάσα στον παίχτη. Με αυτό εδώ το μπλε, κοιτάξτε κάνετε αυτή εδώ την κίνηση και μπορείτε να περάσετε έτσι ένα παίχτη. Και αν πατήσετε συνεχόμενα το πράσινο μπορείτε να βάλετε είτε καλάθι είτε να το χάσετε. Και αν πατήσετε πάλι εδώ συνεχόμενα κόβετε το καλάθι του άλλου. Από το να το βάλει και όταν μπαίνει ένα γκολ σας δείχνει το σκορ επάνω. Λοιπόν, τώρα θα παίξουμε λίγο. Ελπίζω να ακούγεται, το βάλα χαμηλά γιατί σε ένα άλλο βίντεο που έκανα δοκιμαστικό για να τα ανεβάσω. Να, και τώρα σας βγάζει το κόκκινο να αλλάξετε παίχτη, αλλά το κάρφωσα. Έχω κάνει πολλά τρελά μάτς από χτες βασικά, δηλαδή 4-2 προς το παρόν. Ας πούμε αυτό ήταν λίγο αποτυχημένο καλάθι. Ρίστε εδώ δηλαδή πηδάτε με το πράσινο, εντάξει. Εγώ τώρα το μαθαίνω προς το παρόν, δηλαδή άργησα λίγο να το μάθω, δηλαδή μου πήρε μισή ώρα, πολύ άργησα να σας πω. Αλλά το είχα δει από διάφορους YouTuber, από ένα YouTuber και γιατί όχι. Ας πούμε τώρα αυτό δεν ξέρω αν σώθηκε, δεν νομίζω. Εν τω μεταξύ οι φάτσες είναι πολύ ρεαλιστικές και έχασα μια σουτάρα. Και σας κοιτάνε την ώρα που έχετε την μπάλα. Ναι, ξέρω είμαι άχρηστος στο μπάσκετ. Επίσης για τους λάτρες του μπάσκετ μπορεί να είναι και το καλύτερο τους παιχνίδι. Σε Android φυσικά συσκευή. Ας πούμε εδώ, αν είστε λίγο γρήγοροι, είναι παιχνίδι δηλαδή που δεν μπορεί να το παίξει κάποιος που δεν του αρέσει είτε το μπάσκετ είτε δεν είναι τόσο γρήγορος, δηλαδή έχει συνηθίσει από τα παιχνίδια τα οποία πάνε αργά, ξέρω εγώ. Ας πούμε τώρα έβαλε γαλαφάρα, εντάξει. Να το πούμε και αυτό. Και όταν λιγοστεύει ο χρόνος σας το βγάζει. Ωραίο παιχνίδι, γράψτε μου στα σχόλια αν σας άρεσε. Ποιος σας άρεσε. Και μπορείτε και από μακριά να βάλετε καλάθια, αλλά άμα σας την κόβουν οι άλλοι, γίνονται όλα, αφήστε το. Λοιπόν, εδώ παίρνω. Και αυτός πήγε να βάλει καλάθι, τον έκοψε ο άλλος ο δικός μου, τώρα τον έκοψα εγώ και τώρα πήρα την μπάλα. Σπρώχνονται εντωμεταξύ, έχει φάση, ελπίζω να ακούγεται η μουσική. Γιατί όπως είπα σε ένα άλλο βίντεο, επειδή την είχα βάλει λίγο χαμηλά και λίγο δυνατά, δεν ακουγόμουν σχεδόν καθόλου. Να, τώρα μας δείχνει και το χρόνο πάνω. Ξέρω, είμαι άχρηστος λίγο στο μπάσκετ, αλλά εντάξει, μ' αρέσει. Κανονικό μπάσκετ είμαι πανάχρηστος, αλλά τέλος πάντων. Κάντε like και subscribe. Τέλειος το μάτς εδώ. Θα παίξουμε κι άλλα, μην ανησυχείτε, θα κάνω ένα περίπου 15 λεπτό βίντεο. Έχουμε γράψει 5 λεπτά μέχρι στιγμής. Λοιπόν, εδώ μπορείτε να διαλέξετε μια ομάδα, τα άλλα είναι κλειδωμένα. Ας πούμε μπορείτε να θέλετε από εδώ να είναι ο ένας παίκτης έτσι και από εδώ να είναι άλλος παίκτης έτσι, ξέρω εγώ. Ναι.
Το κακό είναι ότι από ό,τι ξέρω, δηλαδή δεν ξέρω αν με κάποιο τρόπο μπορείς να διαλέξεις, ξέρω εγώ, ομάδα. Δηλαδή, τι ομάδα είναι αυτή, δεν ξέρουμε. Μπορείς να τους πάρεις και την μπάλα όταν την έχουν. Δηλαδή, μπορείς να τους την πάρεις πατώντας αυτό το μπλε, αλλά όταν έχεις την μπάλα, κάνεις αυτή την κίνηση και τους περνάς. Δηλαδή τώρα, ας πούμε, κοιτάξτε εδώ. Τι έβαλε. Ναι, βγάζει αυτά τα στρασάκια και καλά ηλεκτροσόκ ότι κάνει στην μπασκέτα, κάτι τέτοιο νομίζω. Ήταν ένα ωραίο καλάθι νομίζω. Έτσι πιστεύω δηλαδή. Να, ας πούμε δεν το έβαλε, αλλά... Τώρα, εντάξει. Συνήθως οι άλλοι πάντα θα βάζουν καλάθι, εκτός αν είστε τόσο καλοί για τους απεκρούτε συνέχεια. Απεκρούτε και τους κόβετε δηλαδή, συνεχώς. Ας πούμε τώρα περιμένω εγώ εδώ να κάνει αυτό το shoot και του την έκοψα μπροστά μέσα, δηλαδή το βοήθησα να βάλει το καλάθι. Πρέπει να υπολογίζετε. Πρέπει να υπολογίζετε δηλαδή. Και εννοώ να υπολογίζετε ανάλογα, δηλαδή άμα είστε κοντά θα πρέπει να το πατάτε πιο σιγά το πράσινο. Άμα είστε μακριά θα πρέπει να το πατάτε... Αν το πατήσετε μια φορά δεν κάνει τίποτα. Έτσι με αυτό το μπλε μπορείτε να χάσετε την μπάλα σας εύκολα. Τώρα ας πούμε δεν ξέρω, δεν είδα αν τον έκοψα. Νομίζω μπήκε καλά. Είναι εντάξει, είναι ωραίο παιχνιδάκι, δεν μπορώ να πω. Το σκορ το βλέπετε γενικά και εκεί στη μέση. Αλλά αυτό που μου τους πάει είναι ότι συνέχεια όταν πάω να βάλω καλάθι μου το κόβουν οι άλλοι. Και είναι λίγο σπάστικο, forever. Ναι. Μπορείτε να καρφώσετε είτε καταπληκτικά καλά. Να έτσι ας πούμε τους παίρνετε την μπάλα. Ναι εντάξει, εμένα ποτέ δεν πρόκειται να με νικήσουν. Είναι πάντως γρήγορο παιχνιδάκι, δηλαδή πρέπει να έχεις καλά αντανακλαστικά για να παίξεις αυτό το παιχνίδι. Ας πούμε πρέπει να ξέρεις κάτι τέτοιες κινήσεις και να είσαι λίγο γρήγορος γενικά. Να ξέρεις πότε είναι η κατάλληλη στιγμή επίσης για να τους κόψεις. Να τους κόψεις τι εννοώ. Ας πούμε τώρα αυτοί πήδηξαν, εγώ τους περίμενα κάτω, έκανα και καλά πως πήδηξα, αλλά δεν πήδηξα στην ουσία. Με την καλή έννοια. Βασικά γιατί υπάρχει και κακή. Δεν ξέρω, τέλος πάντων. Ας πούμε έτσι του πήρα την μπαλίτσα, αν το δείτε. Και όταν δίνει πάσα, το κάνει και λίγο φάση slow motion. Και αυτή ήταν μια καλαφάρα. Μπορείτε να δείτε. Μπορεί να το βάλω σε slow motion στο βίντεο, να δείτε τα καλάθια, ή να το βάλω στο τέλος. Θα δω. Τώρα τόσο. Και τέλειωσε το μάτς. Και σίγουρα χάσαμε. Από ό,τι πιστεύω δηλαδή. Μπορεί να παίξουμε άλλα 2 μάτς. 2 θα παίξουμε τουλάχιστον. Τώρα για 3 δεν ξέρω, θα δω. Λοιπόν, δεν να βγούμε και από το βίντεο. Κόβω λίγο το δικό μου βίντεο για να μην σας καθυστερώ. Λοιπόν παιδες, επιστρέψαμε και χάσαμε, ναι. Μας ξέσκισαν. Εντάξει, λογικό είναι, εγώ είμαι άχρηστος στο μπάσκετ. Θα το λέω και θα το ξαναλέω, μην ανησυχείτε. Δεν γίνεται να παίξει. Βασικά γίνεται να παίξει multiplayer. Δεν είδα στην αρχή, δεν θυμάμαι. Γενικά κάνεις ωραίο παιχνίδι. Περνάει η ώρα σου ευχάριστα. Και βάζει και κάτι τέτοια τρίποντα, συγγνώμη. Τα οποία σε ευχαριστούν πολύ. Ας πούμε αυτό, εντάξει, αποτυχία. Αν το δείτε, αν προσέχετε, δηλαδή την ώρα που πάω εγώ να κόψω την μπάλα από τους άλλους, θα δείτε. Ας πούμε και αυτό που έβαλε τώρα ο τύπος ήταν καλαθάρα, εντάξει. Επίσης με αυτό παίρνετε με το μπλε, τρέχετε κιόλας λίγο. Αυτό ας πούμε, είδατε πως τόσο, δηλαδή φάνηκε ψευτιά εντελώς, ξέρω εγώ, το σώσιμο. Δηλαδή το ξέρω εγώ πήρε την μπάλα την ώρα που πήγε να βγει φάση και... Ο άλλος εντωμεταξύ ασχολείται με το δικό μου, δεν κοιτάει να κόψει κανένα τέρμα.
Τώρα εμείς κάνουμε βλακίες, γιατί χάζευα εγώ. Τέλος πάντων. Νομίζω σε αυτό το μάτσο θα πάμε έστω λίγο μα λίγο καλά. Μπορεί και καθόλου. Παραλίγο για καλάθι, παιδιά. Πρέπει να, ας πούμε, κοιτάξτε κόψιμο δηλαδή τώρα. Και πέφτει κάτω, όχι φάουλ, δηλαδή διαιτητής δεν υπάρχει, αυτό είναι το καλό. Υπάρχουν και άλλα τέτοια παρόμοια παιχνιδάκια, 2-1-2-2 δηλαδή. Μπορείτε να κάνετε εκπληκτικές αλλαγές, όπως και εκπληκτικά καλάθια φυσικά. Τέτοια κοψίματα σούπερ. Τέτοια καλάθια ωραία. Γι' αυτό σας λέω, πρέπει να έχετε γρήγορα αντανάτη. Μ' αρέσει που οι παίχτες εντωμεταξύ σε κοιτάνε. Ας πούμε, παίζει να τους νικήσουμε τώρα. Δεν ξέρω. Έτσι βλέπω στο σκορ και έχουμε ακόμα 1 λεπτό χρόνο. Αν δεν... Ρε, τώρα μπορούσα να το σώσω. Τι γίνεται. Είδατε, αυτοί ας πούμε περιμένουν να σουτάρεις και μετά πηδάνε να το σώσω. Μπα, κατά που θα κερδίσω. Κοιτάξτε, δηλαδή πόσο γρήγορη είναι. Μισό λεπτό. Συγγνώμη παιδιά για αυτή την παύση, συνεχίζουμε ακάθεκτα. Δηλαδή κοιτάξτε από πόσο μακριά ξέρω εγώ και ο άλλος παίζει να βάλει αυτόν γκολ τώρα, δεν είδα. Αυτόν γκολ. Καλά αυτή δηλαδή μόνος. Παίξουμε ακόμα ένα ματσάκι από ό,τι βλέπω, έχουμε χρόνο. Έτσι θέλω να βγαίνουν περίπου τα βίντεο, δεν θέλω να βγαίνουν. Μπορεί να βγάλω και κανένα 20 λεπτό άμα είναι καλό το παιχνίδι και τέτοια. Ναι, συνεχίζουμε, συγγνώμη για τις παύσεις. Κοιτάξτε εδώ καλά. Δηλαδή ωραίο. Αν θέλει λίγο γρήγορα. Συγγνώμη, χάσαμε λίγο χρόνο. Λίγο ευάλωτο χρόνο από το βίντεο. Λοιπόν, συνεχίζουμε ακάθεκτα. Δηλαδή, κοιτάξτε πόσο εύκολα βάζουν αυτά τα άτομα. Καλά, και πόσο εύκολα εγώ τους κόβω. Είδατε συνεργασία, δηλαδή έχουν αρκετά γρήγορα αντανακλαστικά. Φυσικά θα μου πεις, ρε Γιάννη, παίζει με υπολογιστή, αλλά εντάξει. Αυτό δεν ήταν καθόλου καλό. Τσου! Καθόλου ωραίο σώσιμο. Εμένα μου αρέσει αυτό που κάνει όταν είναι ο άλλος ο παίχτης κοντά στο τέρμα. Του πετά στην μπάλα που πηδάει σε φάση και ωραία φάση. Κάνετε κάτι τέτοιες κινήσεις φανταστικές. Μ' αρέσει που σε κοιτάνε και είναι ωραίο. Έχει και τα λαγκάκια του. Κοιτάξτε δηλαδή πόσο τους χτυπάς αυτός. Δηλαδή αν άλλαζε τώρα παίχτη την ώρα που πήδηξε ο άλλος, μπορεί και να το έσουμε, μπορεί. Δηλαδή μπορεί να κάνετε κάτι τρελά πράγματα, δηλαδή. Κοιτάξτε. Wins, κερδίσαμε. Πρώτη φορά που κερδίζω. Λοιπόν, δεν θα παίξω άλλο μάτς. Ναι, δεν θα παίξω. Παίξαμε PBA Slam. Ελπίζω να σας άρεσε. Σας κάντε ένα like, ένα sub και γράψτε και ένα comment για να με υποστηρίξετε. Κάντε subscribe στο κανάλι. Το είπα αυτό, τέλος πάντων. Ήμουν ο Γιάννης 2016 και αυτό ήταν το πρώτο βίντεο στο κανάλι. Θα συνεχίσουμε τέτοια βίντεο με gameplay. Αν σας κάντε like, γεια σας.